δικαίωση σας το κάλεσμά μας. Εκπροσωπώ τη Γειακή Συμπολιτεία, η οποία σε συνεργασία με την Κοινωνική Κουζίνα Χίου και τους Αλληλέγγυους Χίου διοργανώνει την επόμενη Τετάρτη στις 9 η ώρα εδώ στην Οδύσσια μια μουσική και ποιητική βραδιά με την καταξιωμένη ερμηνεύτρια Σαβίνα Γιαννάτου και την Ευγενία Καρλάφτη στο πιάνο. Ονομάσαμε αυτή τη βραδιά ταξίδι. Ταξίδι στη Μεσόγειο της προσφυγιάς, ταξίδι στη Μεσόγειο που μας ενώνει. Και αυτό γιατί είναι μια πολιτιστική πρόταση, αλλά με σαφές, συμβολικό και αν θέλετε πολιτικό χαρακτήρα. Πιστεύουμε ότι με την αφορμή του προσφυγικού ζητήματος και με την ευκαιρία της φιλοξενίας χιλιάδων ανθρώπων στο νησί μας, είναι μια ευκαιρία να ανοίξουμε το κεφάλαιο της επικοινωνίας στον πολιτισμό. Είναι μια ευκαιρία να δούμε ότι η Μεσόγειος είναι μια θάλασσα που μας ενώνει, μια θάλασσα που φέρνει διαφορετικές κουλτούρες κοντά, τις κάνει να συνομιλούν εδώ και αιώνες. Σε αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ η πολύ σημαντική δουλειά που έχει κάνει η μεθαυριανή μας καλεσμένη, η Σαβίνα Γιαννάτου, που ακριβώς αυτό αναδεικνύει το πολιτισμικό χαρακτήρα, το χαρακτήρα της συνύπαρξης, της επικοινωνίας, της συνομιλίας στον πολιτισμό. Ταυτόχρονα είναι και μια βραδιά αλληλεγγύης, διότι εμείς πιστεύουμε και ως Δημοτική Κίνηση τουλάχιστον το έχουμε υποστηρίξει με όλους τους τρόπους και στο Δημοτικό Συμβούλιο, πιστεύουμε στο δικαίωμα μετακίνησης αυτών των ανθρώπων, πιστεύουμε στο δικαίωμα απεκλωβισμού τους, πιστεύουμε στο δικαίωμά τους να καταλήξουν στις χώρες του προορισμού τους, όπου εκεί έχουν οδηγηθεί υποχρεωτικά από τον πόλεμο, τη βία και την καταστροφή. Πριν δώσω τον λόγο στους συνδιοργανωτές μου, τη Βασιλική και στον Περικλή, θα ήθελα μόνο να σημειώσω κάτι. Η κυρία Γιαννάτου έρχεται στη Χίο και θα κάνει αυτή την ποιοτική μουσική βραδιά χωρίς προσωπική αμοιβή. Αντεποκρίθηκε αφιλοκερδώς στο κάλεσμά μας. Και νομίζω ότι έχει το δικό του ξεχωριστό χαρακτήρα να το σημειώσουμε και να το υπογραμμίσουμε αυτό, διότι σε μια εποχή που όλα μετριούνται με το χρήμα και με τις αμοιβές, υπάρχουν, όχι μόνο η κυρία Γιαννάτου, πάρα πολλοί που προσφέρουν και προσφέρουν με ανιδιοτέλεια και με πραγματική γενναιοδορία ψυχής. Αυτά από μένα, δίνω τον λόγο στη Βασιλική Τιμπούρα από την Κοινωνική Κουζίνα. Γεια σας, εκπροσωπώ όπως είπε ο Κώστας Σαφίρης στην Κοινωνική Κουζίνα. Η δράση της ξεκίνησε τον Αύγουστο του 2015 στον κήπο. Ήταν μια περίοδος που οι επίσημοι φορείς ήταν απόντες. Προσέφερε φαγητό σε χιλιάδες ανθρώπους που πέρασαν από το νησί. Ήταν αρχικά πρωτοβουλία ενός ατόμου που πλαισιώθηκε πάρα πολύ σύντομα από μια αρκετά μεγάλη ομάδα ανθρώπων. Και κυρίως προσέφερε φαγητό μέχρι την άνοιξη του 2016. Εκεί οι συνθήκες άλλαξαν, όπως ξέρουμε, για τους πρόσφυγες και στη δυνατότητα των ομάδων εδώ να προσφέρουν αυτά που θα ήθελαν να προσφέρουν. Ωστόσο, εξακολουθούμε να προσφέρουμε φαγητό όποτε και όταν αυτό χρειαστεί. Συμμετέχουμε λοιπόν σε αυτή την εκδήλωση, γιατί πιστεύουμε ότι η προσφορά φαγητού, εκτός του ότι καλύπτει μία βασική ανάγκη για την επιβίωση, είναι το ελάχιστο δείγμα φιλοξενίας που μπορούμε να δείξουμε στους ανθρώπους που φτάνουν στο νησί. Της φιλοξενίας που πιστεύω ότι είναι βασικό συστατικό της πολιτισμικής μας ταυτότητας. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου ως εκπρόσωπος των Αλληλέγγυων Χίου να σας προσκαλέσω σε αυτή τη ξεχωριστή βραδιά, όπου θα αναδειχθούν μηνύματα όπως η αλληλεγγύη, η ανθρωπιά και η βοήθεια προς τον άνθρωπο. Ξέχωρα αν αυτός είναι διαφορετικής θρησκείας, διαφορετικού χρώματος ή εθνικότητας. Θα θέλαμε η βραδιά της Τετάρτης να αποτελέσει μια υπενθύμηση
πως χρειάζεται να σταθούμε δίπλα στους ανθρώπους που ζουν τόσους μήνες σε δύσκολες συνθήκες στο νησί μας, γιατί κανένας δεν αξίζει να περάσει το χειμώνα του βρεγμένος, φοβισμένος, χωρίς προοπτική για το μέλλον του. Κανένα παιδί δεν πρέπει να μείνει χωρίς εκπαίδευση, κανένας άντρας και καμία γυναίκα δεν πρέπει να ζει εγκλωβισμένος. Οι αλληλέγγυοι Χίου στάθηκαν από την πρώτη στιγμή στον πλευρό αυτών των ανθρώπων, προσφέροντας όλα τα απαραίτητα που χρειάζονται για να μπορούν να επιβιώσουν μετά από το μακρινό τους ταξίδι. Και μέχρι και σήμερα, μετά από ένα χρόνο, αφού περάσαμε την κατάσταση του κήπου, της Σούδας, του Διπεθέ, βρίσκονται στο πλευρό τους. Θέλουμε λοιπόν να στείλουμε τοπικά, αλλά και πανελλαδικά, ένα μήνυμα ευαισθησίας και συμπαράστασης στους πρόσφυγες, μακριά από λογικές ξενοφοβίας και μισελοδοξίας. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω τη Σαββίνα Γιαννάτου και την Εύα Καρλάφτη για την συμπαράσταση στον αγώνα της αλληλεγγύης, καθώς και για την όμορφη και ξεχωριστή βραδιά που θα μας χαρίσουν.